Η αξιολόγηση των δεδομένων και του ψηφιακού περιεχομένου είναι ζωτικής σημασίας για την ακαδημαϊκή επιτυχία. Ξεκινήστε με τη διασταύρωση πληροφοριών από πολλαπλές πηγές. Αυτό όχι μόνο διασφαλίζει την ακρίβεια, αλλά και ενισχύει την εμπιστοσύνη σας στην αξιοπιστία των ευρημάτων σας. Τα άρθρα που έχουν αξιολογηθεί από ομότιμους είναι πολύ σημαντικά, καθώς έχουν ελεγχθεί από ειδικούς, γεγονός που τα καθιστά αξιόπιστα. Στη συνέχεια, να εξετάζετε πάντα το πλαίσιο των δεδομένων. Αναρωτηθείτε πώς συλλέχθηκαν και τι αντιπροσωπεύουν. Αυτή η κατανόηση είναι ζωτικής σημασίας για την εξαγωγή ακριβών συμπερασμάτων. Για να παραμείνετε οργανωμένοι, προσθέστε με τα δεδομένα στα αρχεία σας. Η επισήμανση των εγγράφων με σχετικές λέξεις κλειδιά διευκολύνει την έβρεση αυτού που χρειάζεστε. Μια σαφής δομή φακέλων ενισχύει ακόμη περισσότερο αυτή τη διαδικασία. Και μην ξεχνάτε τα εργαλεία συγχρονισμού αρχείων. Σας επιτρέπουν να έχετε πρόσβαση και να ενημερώνετε την έρευνά σας από όλες τις συσκευές, διατηρώντας τα πάντα στη διάθεσή σας. Διασταυρώνοντας τις πηγές, δίνοντας προτεραιότητα σε δεδομένα που έχουν αξιολογηθεί από ομοτήμους, αναλύοντας το πλαίσιο και παραμένοντας οργανωμένοι, θα αξιολογείτε κριτικά τις πληροφορίες με αυτοπεποίθηση, ενισχύοντας την ακαδημαϊκή σας εργασία και ακονίζοντας τις ερευνητικές σας δεξιότητες.